μικρό Κλάρενς είναι ένα πολύ καλλιτεχνικό χωριό. Έχουν συγκεντρωθεί πολλοί καλλιτέχνες εδώ και μάλιστα αυτό το Σαββατοκύριακο έχει και φεστιβάλ μπύρας. Μέχρι και τρέιλορ έχουνε. Αυτός εδώ ο καταράκτης, ο Τουγκέλα, θεωρείται ο δεύτερος ψηλότερος στην Αφρική. Συνολικά το νερό πέφτει από τα 945 μέτρα. Έφτασα εδώ στα χωριά των Ζουλού. Εδώ πέρα είναι ένας οικισμός Ζουλού παραδοσιακός. Για να δούμε ρε παιδιά, τι συμβαίνει εδώ πέρα. Hello my friend. Yes. Are you Zulu? Yes, I'm Zulu. Zulu warrior. Yeah, Zulu. So you're cycling all over the world? You're cycling all over the world? You're going all over the world? Yes, yes. Oh, I want to ask you, did you see here any airplanes crashing with a German, an Italian and a Greek?
O bonile I aeroplane I yazile accident la pa? No. No? Ah. Because I heard many airplanes crashed around this area. Oh, yeah. Αλλά δεν έχει ρε παιδιά, εδώ λέει δεν έπεσαν αεροπλάνα, ούτε με Γερμανό, Ιταλό, Έλληνα, τον είπα, δεν έχει πέσει τίποτα. Τι μας λένε, πού έπεσαν όλα αυτά τα αεροπλάνα? Δεν ξέρω. Εδώ στο μοντέλο αυτό του οικισμού φαίνεται πως ζει μια οικογένεια. Στο κέντρο είναι ο χώρος για τα ζώα, που είναι δηλαδή η τράπεζα του οικισμού, γιατί τότε δεν είχαν φυσικά χρήματα, τα ζώα ήταν ο πλούτος τους, οπότε τα προστάτευαν στο κέντρο. Και το φαγητό ήταν σε μια τρύπα στο έδαφος, όπως φαίνεται εδώ, για να προστατεύεται, να μην το δηλητηριάσουν κάποιοι και έτσι ξεκάνουν την οικογένεια. Οι καλύβες ήταν μία μικρή καλύβα για κάθε γυναίκα του άντρα της οικογένειας. Η πολυγαμία επιτρέπεται, οπότε μπορούν να παντρευτούν όσες θέλουν. Ύστερα δίπλα στην πύλη είχαν τις καλύβες για τα παιδιά. Όταν γινόταν 16 χρονών έμεναν ξεχωριστά τα αγόρια από τις κοπέλες. Και η μεγάλη καλύβα δεν είναι του άντρα, είναι η καλύβα της γιαγιάς. Και εκεί πέρα λατρεύουν και τους προγόνους. Είναι η πιο σημαντική καλύβα του οικισμού. Εκεί μαζεύεται όλη η οικογένεια. Η καλύβα του άντρα είναι μια μικρή καλύβα από αυτές δίπλα στη καλύβα της γιαγιάς. Είναι μια απλή μικρή καλύβα που χωράει μόνο δύο. Τον άντρα και μία από τις γυναίκες που θα επιλέξει για εκείνη τη βραδιά. Αυτή εδώ είναι η μεγάλη καλύβα, όπου είναι η καλύβα των προγόνων. Εδώ μαζεύεται η οικογένεια προς τιμήν των προγόνων πάντα, στους οποίους πιστεύουν μέχρι σήμερα. Και εδώ πέρα κρατούν τα ζώα. Zonke izinto zakhona uhamba ngesithuthuthi. She is proving to us that the beer is not poisonous. That is what you have got to do in our culture always whenever you serve some people something to drink. Εδώ άναβε ο σιδηρουργός τη φωτιά και έφτιαχνε τα ακόντια. Παράξενο σχήμα έχει το καμίνι, αλλά εντάξει, περιορέξεως. They go for hunting, they come back with the meat, they eat first and use the skins to make something out of the skins. And Mama over this side is showing us on how to weave the net. She is also using another one underneath her. We use those nets to sit on, not just only to sit but as well as to sleep on. She is married because she has that red hat on. By this green color, she means wherever you are, I don't mind waiting for you. I can wait up until I become as thin as a piece of grass. And the white color stands for purity. She means our relationship is pure. But if she adds the black color, she means, no, sorry dear John, it is over. I don't like you anymore. So you know it is the bad news when you see the black color. Their medicines effectively guarantee. So they had to give you the medicine and you go back home, use it the way he instructed you to use it. When you feel better, you go back to him with his payment. That happened a long time ago. Right now we have to pay as soon as you receive the medicine. Ο θρυλικός βασιλιάς των Ζουλού, ονόματι Ισάκα, σε αυτό εδώ το δέντρο υποδέχονταν τους στρατιώτες που επέστρεφαν χωρίς το βέλος τους ή με πληγές στην πλάτη. Αυτούς τους εκτελούσε.
Ο Σάκα φημίζεται για το πόσο πολεμοχαρής και σκληρός ήταν. Αυτή εδώ η καρπή είναι η καρπή των φοινικόδεντρων, η οποία είναι πάρα πολύ σκληρή και μόνο αυτό το συγκεκριμένο είδος κορακιών μπορεί να του σπάσει, που βρίσκεται μόνο σε αυτό εδώ το μέρος σε όλο τον κόσμο και σε έναν γειτονικό υδροβιότοπο. Μέσα είναι κάπως έτσι και αυτό το τρώνε τα κοράκια. We need a number one. We need a number one. It's a penny. We need a number one. We need a number one. It's a penny. We need a number one. We need a number one. It's a penny. Ah, we need a number one. We need a number one. It's a penny. I want a number 3. We need a number 1. It's a penny. Καθίστε να πιούμε μια μπυρίτσα. Do you want a beer? Να, εδώ πέρα τα λέμε με τους παλιόφιλους, με τις ζέμπρες. Είπαμε να πιούμε μια μπυρίτσα με τις ζέμπρες. Εδώ στο παράκι. Πιάσε 2 πράσινες. Παλικάρι, πιάσε 2 πράσινες. Αυτές οι ζέμπρες σαν κατοικίδια είναι. Τις χαϊδεύεις και τους αρέσει. Ωραία χέτη έχουν.